Σήμερα θα αλλάξουμε το ελαττήριο μετάδοσης από ένα Piaggio Beverly 300. Ξεκινώντας θα αφαιρέσουμε το καπάκι από το φίλτρο αέρος. Έχει τρεις μακριές βίδες. Θα αφαιρέσουμε και το φίλτρο αέρος. Έχει πολλές σταυρωτές βίδες. Τώρα δεν ξέρω αν μπορώ να βγάλω το καπάκι του Imanda χωρίς να βγάλω το φίλτρο αέρος, αλλά θα το βγάλουμε κιόλας για να το δούμε. Ωραία. Θα βγάλω και αυτό το πλαστικό καπάκι, το οποίο δεν χρειάζεται να το βγάλετε εσείς, τζάμπα το έβγαλα. Και τώρα αυτό το πλαστικό καπάκι έχει τρεις βίδες μακριές, οχτάρες, μία δεξιά, μία αριστερά και μία από κάτω. Ωραία, τραβάμε προς τα έξω και αφαιρείται. Τώρα θα αφαιρέσω τρεις Allen βίδες, συγκρατούν αυτό το πλαστικό, το οποίο μέσα έχει ένα σφουγγαράκι για να φιλτράρει τον αέρα που τραβάει το βαριατόρ. Αυτό θα το καθαρίσουμε. Και τώρα μία στο κέντρο και πολλές περιφερειακές οχτάρες βίδες για να λύσουμε το καπάκι του Imanda. Εδώ έχει και ένα σώμα, μην το ξεχάσουμε να το ξαναβάλουμε. Τώρα θα κοντράρω το πίσω μέρος του Imanda για να ξεβιδώσουμε το 19 παξιμάδι. Ωραία. Άλλη μία σταυρωτή εδώ πρέπει να βγει. Ένα πλαστικό καπάκι που εμποδίζει το καπάκι. Ωραία, οι δύο τελευταίες βίδες νομίζω είναι. Μια ροδέλα είναι εδώ, δεν βγαίνει. Ωραία, και τραβάμε προς τα έξω. Χτυπάμε και λίγο με τη ματσόλα. Ωραία. Και το καπάκι μας βγήκε. Τώρα για να αφαιρέσω την καμπάνα μετάδοσης θα δημιουργήσω μοχλό με δύο κατσαβίδια και όπως το δείχνω βγαίνει. Θα αφαιρέσουμε και το εξωτερικό μέρος του βαριατόρ λύνοντας τη 19 ραβίδα, αφαιρώντας τις δύο ροδέλες. Βγαίνει το εξωτερικό. Έχει άλλη μία ροδέλα που πρέπει να αφαιρέσουμε. Τραβάμε προς τα έξω τον Imanda μαζί με τη μετάδοση. Αφαιρούμε τον Imanda από τη μετάδοση και πάμε να δούμε τη μετάδοση, ο οποίος είναι ένας απλός μηχανισμός. Εδώ απ' έξω έχει τις σιαγώνες. Από μέσα πιάνει ο Imandας και τον Imanda τον τεντώνει ένα ελαττήριο, αυτό που θα αλλάξουμε. Είναι πολύ απλός μηχανισμός. Λοιπόν, αυτό είναι το ελαττήριο, το μαμά, που είναι πιο μαλακό από αυτό που έχει μέσα. Λοιπόν, για να αποφύγω τυχόν εκτινάξεις του ελαττηρίου που θα το λύσω, θα βάλω δύο σφιχτήρες για να με βοηθήσουν, γιατί κανονικά θέλει δύο άτομα, ένας να κρατάει και ένας να ξεσφίγγει. Λοιπόν, θα χρειαστούμε ένα 46 καρυδάκι, πολύ μεγάλο, και με το ηλεκτρόκλειδο θα το λύσουμε.
Ωραία, και αφού λύθηκε βγάζουμε το παξιμάδι, πιέζουμε προς τα κάτω και το ελαττήριο απελευθερώνεται. Ωραία, αυτό είναι το ελαττήριο. Νομίζω ότι είναι το λευκό της μαλώσι αυτό. Λοιπόν, και να πούμε και δύο λόγια για τα ελαττήρια. Λοιπόν, όταν έχουμε ένα πιο σκληρό ελαττήριο, πιέζεται περισσότερο η μάντας και μένει πιο ανοιχτός. Δηλαδή είναι σαν να έχουμε ένα γρανάζι μεγαλύτερο πίσω, με αποτέλεσμα να έχουμε καλύτερη ροπή, αλλά περισσότερες στροφές. Και τώρα αντίθετα, το μαμά ελαττήριο που είναι πιο μαλακό, είναι πιο προοδευτικό, δουλεύει με χαμηλότερες στροφές. Το γρανάζι πίσω, ας πούμε, ότι είναι λίγο μικρότερο, που σημαίνει ότι στα απότομα δεν ακούει όπως θα ακούσει με ένα σκληρό. Αλλά έχουμε και το πλεονέκτημα της αξιοπιστίας, γιατί δεν πιέζει τόσο πολύ τον ημάντα και δεν τον φθείρει γρήγορα. Και επιπλέον την οικονομία, γιατί δεν δουλεύει τόσο πολύστροφα. Όποιος θέλει πιο νευρικό μηχανάκι, απλά επιλέγει σκληρό ελαττήριο πίσω και λίγο ελαφρύτερες μπίλες μπροστά στο βαριατόρ. Τώρα θα αφαιρέσουμε αυτή την πλαστική πατούρα για να την βάλουμε στο ελαττήριο που αντικαθιστούμε. Ωραία, το βάζουμε πάνω. Έχει ένα λούκι, δεν μπορεί να μπει λάθος. Και τώρα κανονικά θέλει δύο άτομα, ένας να πιέζει κάτω και ένας να βιδώνει, και αναγκαστικά θα το βάλω κάτω για να το πατήσω με το πόδι και το βιδώνουμε, το πιάνουμε λίγο δηλαδή, έτσι ώστε να το σφίξουμε με το ηλεκτρόκλειδο μετά. Ωραία, εδώ δεν θα το τερματίσουμε στο σφίξιμο, γιατί θα το σφίξουμε με δυναμόκλειδο. Το επανατοποθετούμε με την αντίστροφη φορά που το βγάλαμε. Ξεχάσαμε να βάλουμε τον ημάντα. Ωραία, βάζουμε τον ημάντα πρώτα και μπροστά στο βαριατόρ. Ωραία. Θα βάλουμε τη ροδέλα. Εδώ το τραβάμε λίγο προς τα μπρος για να μην το πατήσει. Θα βάλουμε το εξωτερικό μέρος του βαριατόρ, την ψηλή ροδέλα, τη χοντρή ροδέλα, τη 19 ραβίδα. Θα σφίξουμε με το ηλεκτρόκλειδο έως ένα σημείο. Και τώρα με ένα δυναμόκλειδο σφίγγουμε στα 75 έως 85 νιουτόμετρα ροπής, όπως λέει και ο κατασκευαστής. Εδώ δεν έχει μπει τέρμα μέσα, πρέπει να μπει τέρμα, ώστε να το κοντράρουμε και να κάνουμε σύσφιξη με ένα δυναμόκλειδο στα 45 έως 50 νιουτόμετρα ροπής. Επανατοποθετούμε και την καμπάνα. Θα τη χτυπήσουμε λίγο να μπει μέσα στο καρέ. Δεν ξέρω γιατί το δικό μου πάει δύσκολα μέσα και βγαίνει δύσκολα. Μερικά μπαινοβγαίνουν εύκολα. Θα το βάλω και τη 19 τώρα, ώστε να σπρώξει μέσα την καμπάνα. Θα επανατοποθετήσουμε και το εξωτερικό καπάκι. Θα βάλουμε και το 19 το παξιμάδι πίσω. Θα το σφίξουμε με το ηλεκτρόκλειδο μέχρι ένα σημείο και μετά θα το σφίξουμε με το δυναμόκλειδο. Και βιδώνουμε περιφερειακά όλες τις βίδες με το χέρι, για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα τις στραβοπιάσουμε.
Θα σφίξουμε και την πίσω 19 ραβίδα με ένα δυναμόκλειδο στα 54 έως 60 νιουτόμετρα, όπως λέει και το βιβλίο του κατασκευαστή. Ωραία, τώρα σφίγγουμε γύρω γύρω με την ηλεκτρική καστάνια, δεν τα καργάρουμε. Και τώρα με ένα δυναμόκλειδο σφίγγουμε στα 11 έως 13 νιουτόμετρα. Ωραία, επανατοποθετούμε και το πλαστικό καπάκι που έχει το φίλτρο μέσα που τραβάει αέρα, το βαριατόρ, αφού καθαρίσαμε και το σφουγγαράκι. 3 Allen παίρνει εδώ. Ωραία, τώρα βάζουμε το πλαστικό καπάκι, 3 οχτάρες και αυτή με το δυναμόκλειδο 11 έως 13 νιουτόμετρα. Τώρα επανατοποθετούμε το φίλτρο αέρος. Πολλές σταυρωτές βιδούλες, 5-6 σίγουρα. Και τέλος το καπάκι που είναι για ομορφιά αυτό, με 3 μακριές σταυρωτές βιδούλες. Και η αλλαγή ελαττηρίου μετάδοσης από ένα Piaggio Beverly 300 είναι έτοιμη. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Για ό,τι απορίες έχετε γράψτε μου στα σχόλια.